Να κεράσει κάτι καραμελίτσες. Δεν πειράζει, θα την έχω εγώ, έλα, εντάξει. Δεν θα τις κεράσει όλους, δεν πειράζει. Εγώ θα μου πεις. Έλα. Εγώ να πάτε ξεμαγιασμένους. Τελειώνε βρε μαλάκα, θα τελειώνε. Έλα και από εδώ. Από εδώ στο δαστηρίο. Έλα, εγώ να κεράσω. Εσύ θα κεράσεις, έτσι δεν είναι. Τώρα κρατάω την όρεξή μου για την ταβέρνα. Εντάξει, πάρτε την τώρα, έλα. Δώσε, έλα πάρε. Όχι, δεν θέλω. Πάρε να πούμε. Η Μεσιά μόνο γνωσιά από πύρου, οι πατάτες τηγανιτές κατά κύριο λόγο, έτσι δηλαδή και το τέσσερα, έτσι είναι πάρα πολύ. Δεν είναι ένα κομμάκι με σαχαρούια. Το στόλισε τόσο ωραία. Πήρε ένα παγωτό. Δώσε τη στη θέση πινούλα, πάρε. Πάρε καραμέλα. Λίγο πάρε. Άρη! Όλα καλά κύριε, όλα. Είναι τελεδάκι. Θέλει να κεράσει. Πρόσεχε, εσύ κεράσει. Πρόσεχε που είναι λίγο εδώ. Σε κρατάω, έλα. Εγώ δεν ξέρω κύριε. Εγώ βίντεο. Πάει κύριε, ναι. Εδώ είναι τα δικαστήρια Μεσιά, ναι. Να τα εδώ τα δικαστήρια. Και παλιά εγώ έπαιρνα τις κεφάλες. Εδώ είναι τα δικαστήρια, εδώ. Ναι. Εκεί θα πάω. Και συνεχίζεται. Και σαν αυτό. Κάνετε στροφή κυρίες. Μαρία! Και... Φεράρι. Το παλιό μου αμάξι είναι δίπλα αυτό. Το κούρεσες, αυτό είναι το παλιό μου αμάξι. Πού είναι? Τι. Δεν το βλέπω. Είχε πολύ στην εθνική, το κούρισα και πήρα τώρα το Nissan. Надо за видео. Дай нам максимум. Κρατήσει ελευθερία, κρατήσει. Όχι από εκεί να πέσει. Δεν είναι το σοκάρι να πέσει. Δεν έπεσε. Α, κάτι άλλο. Νόμιζα για την ελευθερία. Κρατήσου. Εντάξει. Εντάξει, ελευθερία.
Κλεοπάτρα, Έλα. όλα καλά. Όλα καλά, όλα Δεν καλά. ακούγει η Ελευθερία, καταλαβαίνω. Όλα καλά, όλα καλά, όλα ωραία. Έλα, Παρίσι. Αύριο δεν θα είμαι. Κουράστης. Θα στο σπίτι, δεν θα είμαι. Να το λεφτό. Σε ποια ύλη. Έλα. Τι μωρό. Ωραίο διάβασμα. Μπράβο, σε χειράρα. Κλεοπάτρα, Ορίστε. ο Τάσος εδώ είναι ή όχι? Δεν ξέρω. Είναι εδώ. Δεν ξέρω. Δεν τι να κάνω. Και παράξενο το Πασιάνο. Πάμε από εδώ. Ότι εγώ θα κινηθώ και θα πάω στην αστυνομία. Σιγά, βρε. Έλα. Έχει δουλειές στην αστυνομία τώρα. Πάμε. Μεταβείς στα αυτά και τα σκράζει. Κάτσε εδώ, κάτσε μετά. Κέρασες, εντάξει. Του δίνες στη φίλη σου. Έλα. Πάμε στην όμορφη τσάντα. Θέλει να βάλεις τότε τις καραμέλες μέσα. Τι κάνεις? Θα βάλουμε και αυτό μωρέ Ελευθερία. Βέβαια. Εδώ, εδώ. Όχι, όχι. Κάτσε αγάπη μου, περίμενε. Εδώ θα πάω, ξέρεις. Ναι, αλλά δεν είναι. Αγάπη μου, ένα λεπτό, περίμενε. Λουκάνικο, μουστάκα, τραπιτάκια, κραστό με τηλάφι, κοινό στο φούρνο με πατάτες, αυτά. Την επίσκεψη του καρδιολόγου είναι και αυτό το ασύγμα μετά που θα ακολουθήσει. Ποιο? Η επίσκεψη του καρδιολόγου. Είναι δωρεάν. Είναι δωρεάν σημερινό γεύμα από το Όχι σύλλογο. για τον καρδιολόγο εννοώ. Ή δίνω το κάπως. Μετά έχεις κι άλλα έξοδα όμως και αφήσεις και κρεμότητες τέλος πάντων. Οι άλλοι έχουν τα έξοδα. Εκτός αν Aha, πάω. Ξέρεις. Τελείωσε. δεν έχει έξοδα. Συνεχίζει. Έχει έξοδα. Στη Βουλγαρία. Μόνο Ή στη χοιρινό με Βουλγαρία. πατάτες. Ή στη Βουλγαρία. Μετά για την μετά πληρώνεις. Γιατί δεν έχει έξοδα κυρίας. Αποτέλεσμα γίνεται όσο κοστίζει η κακηρία έχει και αυτό. Πάντως το... Γιατί τσάπα, ο τσάπας πέθανε. Δεν είναι τίποτα. Ο τσάπας πέθανε. Ο αείμνηστος Πέθανε ο Τσάπας. που πέθανε πρόσφατα, θα έκανε το κράτος επειδή Ο εντάξει, τσάμπας. είχε βοηθήσει τον ελληνικό λαό και τα λοιπά και αυτά. Ναι. Εμάς θα μας ξεκάνουν, να μας κάνουν και δωρεάν την κηδεία. Οπότε ναι, εντάξει, και διακρίσεις. Και τα μόνο αυτές ειρηνό με πατάτες από ρούτσα. Δεν συνεχίζουμε. Δεν είναι επιλάφ τώρα, ειρηνό με πατάτες. Και όχι μόνο. Και στα ίμια τότε που πουλήσανε τα ίμια, αυτός ο Κινέζος ήτανε. Δεν πειράζει, ελευθερίας βρωμάει. Να μάθω να σκουπίσεις. Δεν θα σου κάνω εγώ τώρα. Έλα. Στρατιωτική ήταν έτοιμη. Αλλά ένα πήγαμε από τα Χανιά, την πόλη που είχαμε πάει κάτω. Και τώρα πάμε στη Θέληση. Από ανθρώπους που ήταν παρόν. Δεν ξέρω, δεν θα πάρει το που είναι. Μετά. Θα πάμε λέει, να φάμε, εκεί το πληρώνει ο σύλλογος.
πληρωμένο. Ένας από τους τρεις του ελικόπτερου ήταν ο Γιάλοψος. Και θα φύγουμε, πιστεύω, κατά τις 4:30 σπίτι. Άσε. Οπότε αν θες κάτι έξτρα εσύ το πληρώνεις. Ναι, το βράδυ, Δημήτρη. Ένας από τους τρεις που ρίξαν. Δεν έπεσε. Κυρία, Μπορεί να πει δεν τρώω. Ρίξανε τουρκικό μάτο. Ναι, σου είπα, θες να μιλήσει λίγο με τη Ελευθερία την κρινιάζει σήμερα. Επειδή στην ανοιχτή ακρόαση, τι έκανες. επιδίωξη ναρκωτικών ήταν και παλιά στην Τασία. Είχε άτομο που ήταν εκεί, στο ελικόπτερο, ήταν γεμάτο τρύπες εδώ και εδώ. από τα τουφέκια. Βγάλει την κάμερα, ρε. Τουρκικό μάτο. Ναι, ναι. Χιλιοτρυπημένο ήταν. Και εγώ δεν είχα πάρει μερικά και μετά εκεί με τις Συνεχίζει, μίλα. Μα πώς να πες ένα ελικόπτερο από τον καιρό να κάνει 2 καιρός οι άνθρωποι δεν ήταν έτοιμοι. Αυτά τα δύο, Κυρία Κλεοπάτρα. τα δύο που είπαμε τώρα ήταν μετά. Περίμενε, σ' άκουνε κανονικά. Γιατί δεν ακούγεται έτσι, ρε φίλε. το πρωί να φύγουμε στο καφέ μπροστά και δεν θα πάμε τώρα στα καλά. Τι το κλείσει, δεν ακούγεται έτσι. Βάλτε στο αυτό. Στην ακμή του. Μαζί το λέγαμε στο φίλο. Και το πατσατάκι του φίλου και το πατσατάκι στο χέρι πολλά. Γιατί τότε εκείνη την εποχή βγάζανε πολλά λεφτά στο μαγαζί. Γιατί ήταν καλές επιτυχίες. Βγάζανε λεφτά και έχασε, ήταν οι γραφές αν θυμάσαι ακόμα. Και ήταν ηλικίες γραφές αν θυμάσαι εκεί. Κάπου 100 εκατομμύρια. Ναι, ναι, κανονικά. Τώρα μπορεί να έχει 20 εκατομμύρια. Ηλικίες γραφές πρόσεξε. Πού κατάλαβα. Ήτανε καλά, ήταν μια περιουσία. Ήταν μια περιουσία. Νομίζω ότι σε ένα Άμα το γυρίσει, μπαίνει είναι το Γιάννη Κουλάι. Αυτός ο παπάς το είπε. Βγάλε την πίσω σου πολύ ζέστη. Δεν μπορείς να τα συντηρήσεις. Εγώ δεν μπορώ αυτή τη ζέστη, μπορώ εσύ. Καταρχάς και εκεί, τα λεφτά τα δεν κάνετε περιστατικά για να τα λογαριάζει. Γιατί είχαν άλλη αξία και άλλη αξία. Πώς θα τα μεγάλο. Εντάξει, δεν ξέρω ακριβώς τώρα. Ξέρω ότι είναι ακριβή. Δεν ξέρω τι ώρα σταμάτησε. σταμάτησε, μετά το βράδυ ξαναξεκίνησε, τους κατεβήκαμε το χορμονάκι και μας καλούσε ο κύριος χορμονάκι στο σώμα. Μετά τις 11. Ναι, 2,5 ώρα βρεσιά. Το καλοκαίρι είναι ένα χωριό. 9,5 πήγαμε μόνο να στο έκανα. 9,5 που είσαι, βρεσιά. Γιατί στον Αδριανό κάπου που μένω εγώ τι έχει περισσότερη αξία. Ναι. Και μετά